Καλησπέρα σας καταρχήν. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε σήμερα στον νομό μας και στην πόλη της Ορεστιάδος το πρόγραμμα της ΕΠΟ Μπάλα Παντού. Είναι επίσης μαζί μας ο Διευθυντής Ανάπτυξης ΕΠΟ Grassroots, ο κύριος Σίσκος Χρήστος. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό για μας, το κομμάτι της ανάπτυξης υποδομών, τα μικρά παιδιά, το ποδόσφαιρο γενικότερα. Γι' αυτό και όπως βλέπετε κάνουμε μια προσπάθεια τεράστια, όπως γνωρίζετε και εσείς, τον τελευταίο καιρό, ώστε να φέρουμε όσο πιο κοντά γίνεται στο ποδόσφαιρο τα νέα παιδιά, να τους δώσουμε να καταλάβουν το πώς παίζεται το ποδόσφαιρο, να τους δώσουμε να καταλάβουν τη χαρά του ποδοσφαίρου, να καταλάβουν οι γονείς το τι γίνεται στο ποδόσφαιρο. Γίνονται σεμινάρια, γίνονται ημερίδες. Όπως βλέπετε και αυτές οι δράσεις που γίνονται εδώ στην πλατεία της πόλης με τόσο κόσμο, είναι κάτι το οποίο αυτό επιδιώκαμε, αυτό θέλουμε. Καλώς ήρθατε στο νομό μας, ένα εξαιρετές πρόγραμμα που πραγματοποιεί η ΕΠΟ. Πείτε μας δύο λόγια. Ναι, να χαιρετήσω και εγώ από την πλευρά μου όλη αυτή την προσπάθεια και σε συνέχεια αυτά που είπε και ο Πρόεδρος, είναι μια δραστηριότητα η οποία γίνεται στην πλατεία και μέσα από αυτή την προσπάθεια προσπαθούμε να δείξουμε στον κόσμο ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα το οποίο μπορεί να παιχτεί σε οποιοδήποτε χώρο, από τα μικρά παιδιά μέχρι και πιο μεγάλες ηλικίες, και ο σκοπός της ανάπτυξης του ποδοσφαίρου δεν έχει να κάνει μόνο με επίπεδο παραπάνω ελίτ ή άλλες σκέψεις που μπορεί να έχουμε άλλοι για τα παιδιά, αλλά και για κάθε παιδί, για κάθε άνθρωπο που θέλει να ασχοληθεί με αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντική η συνεισφορά και των επίσημων φορέων για να γίνει μια δράση σε ένα τέτοιο χώρο, είτε του Δήμου είτε άλλων φορέων που ήταν επίσης χρήσιμη η προσφορά τους. Και θέλω να πω ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο εντάσσεται στο πρόγραμμα Grassroots της Ομοσπονδίας και εκπονείται από εμάς σε συνεργασία πάντοτε με τις ΕΠΣ, αλλά και με την κατεύθυνση και με την σε εισαγωγικά υποστήριξη και χωρίς εισαγωγικά της UEFA. Φανταστείτε ότι αυτό που γίνεται σήμερα εδώ θα γίνει γνωστό στην Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία, γιατί μέσα στο πρόγραμμα της Grassroots Week γίνεται και αυτή η δράση που βλέπουμε σήμερα εδώ. Θέλω να τονίσω ότι η προσπάθεια της ανάπτυξης και επιμόρφωσης των ανθρώπων δεν αφορά μόνο τα μικρά παιδιά, αλλά αφορά και τους ανθρώπους που ασχολούνται με τα παιδιά, είτε είναι προπονητές, είτε γονείς, είτε παράγοντες. Και στο πλαίσιο αυτό γίνονται και άλλες προσπάθειες. Έγινε μια τέτοια σήμερα στον ομό. Στον ομό Εύρου, εδώ στην Ορεστιάδα, που είχε να κάνει με την επιμόρφωση των προπονητών και πάντοτε πώς μπορούμε να συνδέουμε πράγματα που αφορούν την βελτίωση και την ανάπτυξη του ποδοσφαίρου στη χώρα μας. Θέλω να ευχαριστήσω εγώ από την πλευρά μου και τους φορείς της Ένωσης και προσωπικά τον Πρόεδρο και για την άψογη φιλοξενία και για την άρτια διοργάνωση και για την πάρα πολύ καλή συνεργασία που έχουμε ξεκινήσει και νομίζω ότι θα έχει και άλλες προεκτάσεις στο άμεσο μέλλον. Ναι, εγώ θέλω να ευχαριστήσω την ΕΠΟ που μας εμπιστεύτηκε μια τέτοια διοργάνωση. Εμείς θα προσπαθήσουμε και στις επόμενες που θα μας εμπιστευτεί να τις βγάλουμε εις πέρα. Θέλω να ευχαριστήσω το Δήμο, γιατί μας βοήθησε πάρα πολύ όσον αφορά και με την παραχώρηση της πλατείας, αλλά και γενικότερα στο να στηθεί αυτό το όμορφο θέαμα, αυτό το γήπεδο εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω τους Σαμαρίτες της Ορεστιάδος για τη βοήθειά τους, όποτε την έχουμε χρειαστεί, είναι πάντα δίπλα μας. Θέλω να ευχαριστήσω τις ακαδημίες της περιοχής μας, όλου του νομού, γιατί είναι από όλο το νομό ακαδημίες, τους προπονητές και όλους όσους έχουν βοηθήσει ώστε να στηθεί αυτό το όμορφο θέαμα.